Και το μακιγιάζ που βλέπετε σήμερα έχει γίνει ως επιτοπλίστων με τα προϊόντα αυτά για τα οποία θα σας μιλήσω. Έχω χρησιμοποιήσει την παλέτα, το ρούζ και το bronzer. Γεια σας κορίτσια! Σήμερα θα σας κάνω ένα review για το ηλεκτρονικό κατάστημα bbeauty.gr. Όπως καταλαβαίνετε και από το GR είναι ένα ελληνικό ηλεκτρονικό κατάστημα, το οποίο πραγματικά το αγαπώ πάρα πολύ, επειδή έχει εταιρείες τις οποίες μπορείτε να τις βρείτε μόνο στο εξωτερικό και έχει μεγάλη ποικιλία προϊόντων και σε πάρα πολύ καλές τιμές. Καταρχάς, πριν ξεκινήσω να σας μιλάω για τα προϊόντα, να σας πω ότι αυτά τα οποία θα σας δείξω μου τα έχει στείλει το ηλεκτρονικό κατάστημα για να κάνω review, δεν τα έχω αγοράσει με δικά μου χρήματα, αλλά η άποψή μου είναι 100% ειλικρινής. Δεν με πληρώνει το Beauty για να κάνω αυτό το βίντεο, απλά μου παραχώρησε τα προϊόντα. Κανένας δεν με υποχρεώνει να πω καλά λόγια, δεν έχω κάποιο συμφέρον με το να σας κοροϊδεύω και να σας βάζω να αγοράζετε πράγματα τα οποία δεν αξίζουν, γιατί έτσι κι αλλιώς μπροστά μου θα το βρω. Καλώς ή κακώς έχει γίνει μεγάλο θέμα με αυτό το πράγμα, γιατί είναι κοπέλες οι οποίες το κάνουν. Λένε καλά λόγια για προϊόντα τα οποία έχουν λάβει δωρεάν και ας μην αξίζουν καθόλου, με αποτέλεσμα να πηγαίνετε να τα αγοράζετε και απλά να δίνετε άσκοπα τα χρήματά σας. Εγώ από την πρώτη στιγμή που ξεκίνησα αυτό το κανάλι είχα σαν στόχο να είμαι πάντα ειλικρινής απέναντί σας. Για μένα δεν έχει καμία αξία μία παλέτα με σκιές, δεν την έχω καμία ανάγκη. Θέλω πάνω απ' όλα να είμαι αξιόπιστη και αυτό που θα σας λέω να ισχύει και να μπορείτε να με εμπιστεύεστε. Γι' αυτό το λόγο κιόλας έκανα αυτό το κανάλι, για να βοηθήσω κορίτσια να κάνουν καλές αγορές και να σας λέω τη γνώμη μου, πάντα με ειλικρίνεια εννοείται. Και αφού σας πολυφάδιασα με την πολυλογία μου, πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο πράγμα για το οποίο θα σας μιλήσω είναι αυτή εδώ πέρα η παλετίτσα από τη Sleek. Είναι η Vintage Romance. Σας έχω μιλήσει σε πάρα πολλά βιντεάκια για παλέτες τη Sleek. Έχω πολλές στην κατοχή μου, τώρα δεν θυμάμαι, έχω 7-8. Όλες εκτός από αυτήν εδώ πέρα τις έχω αγοράσει με δικά μου χρήματα. Η απόδοσή τους είναι εξαιρετική, γράφουν πάρα πολύ έντονα, έχουν πάρα πολύ καλή διάρκεια με μια βάση ματιών. Εγώ έτσι κι αλλιώς δεν τις χρησιμοποιώ μόνες τους γιατί έχω πολύ λιπαρά βλέφαρα, οπότε αν χρησιμοποιήσω σκιές μόνες τους μου μαζεύουν πάρα πολύ γρήγορα. Παρ' όλα αυτά με μια βάση έχουν φανταστική διάρκεια και ακόμα πιο φανταστική απόδοση. Είναι πολύ απαλές, πολύ βουτυρένιες, αναμειγνύονται με μεγάλη ευκολία. Κάποιες έχουν λίγο fallout, αλλά αυτό για μένα δεν είναι πρόβλημα, γιατί συνήθως πρώτα βάφω τα μάτια μου και μετά κάνω τη βάση του προσώπου. Οπότε αν έχει πέσει κάτι από κάτω, το καθαρίζω με ένα μορομάντιλο ή με ένα γαλάκτομα, με ένα νεράκι καθαρισμού, με κάτι τέλος πάντων. Πραγματικά θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ αξιόλογες αυτές οι παλέτες από τη Sleek και αξίζουν απίστευτα τα χρήματά τους. Καταρχάς είναι φοβερό value for money, γιατί στοιχίζουν μόνο 10 ευρώ και έχουν 12 σκιές που έχουν και αρκετή ποσότητα μέσα η καθεμία. Δηλαδή κάθε σκιά είναι 1,1 γραμμάρια νομίζω. Επίσης να πω ότι 10 ευρώ στοιχίζουν αυτές οι παλέτες στο site της Sleek, το official, το αγγλικό, και τόσο ακριβώς τις έχει και το Beauty. Οπότε δεν έχετε καμία παραπάνω επιβάρυνση αν αγοράσετε παλέτα της Sleek από το Beauty, πράγμα το οποίο εκτιμώ πάρα πολύ σε αυτό το κατάστημα, γιατί οι τιμές είναι πάρα πολύ χαμηλές. Στη συνέχεια έχω να σας δείξω ακόμα ένα προϊόν από τη Sleek. Είναι το ρουζάκι Pixie Pink, το οποίο έχει μια υπέροχη τσικλοφουσκή απόχρωση. Η απόδοσή του είναι εκπληκτική, όπως και στις παλέτες με τις σκιές. Έχω άλλα 3 ρουζάκια από Sleek, σύνολο 4. Το συγκεκριμένο είναι ένα πολύ φωτεινό ροζ, όπως σας είπα. Θεωρώ ότι ταιριάζει υπέροχα σε πολύ λευκές επιδερμίδες, αλλά και σε πιο σταρένιες πιστεύω ότι θα ταιριάζει, γιατί έχει πολύ έντονη χρωματική απόδοση. Γι' αυτό το λόγο βέβαια πρέπει να είστε πολύ προσεκτικές στην εφαρμογή του, γιατί είναι πάρα πολύ εύκολο να το παρακάνετε και να γίνετε κλόουν. Πραγματικά αυτά τα ρούζ έχουν τόσο έντονη απόδοση που πρέπει ίσα να ακουμπήσετε το πινέλο σας μέσα και μετά να κάνετε και ένα τινάγμα μικρό ώστε να μην χρησιμοποιήσετε πολύ προϊόν και το αποτέλεσμα είναι υπερβολικά έντονο. Γενικότερα εγώ με αυτά εδώ πέρα τοποθετώ την ελάχιστη ποσότητα και σταδιακά το χτίζω. Γιατί αν πάτε με τη μία και βάλετε πολύ χρώμα, θα δυσκολευτείτε πάρα πολύ να μειώσετε την απόδοσή του τόσο έντονη που είναι. Έχουν καταπληκτική διάρκεια και η τιμή τους στο Beauty είναι 6,5 ευρώ. Τα συγκεκριμένα στο set της Sleek στοιχίζουν 5,5, οπότε τα έχει λίγο πιο ακριβά, αλλά και πάλι δεν θεωρώ ότι είναι καμία τρελή διαφορά. Στη συνέχεια έχω να σας δείξω ένα κραγιονάκι από την Barry M. Είναι στην απόχρωση 146. Είναι ένα έντονο ροζάκι τσιχλοφουσκή, το οποίο έχει μπλε υποτόνους, είναι αρκετά ψυχρό. Το συγκεκριμένο είναι glossy, δηλαδή αφήνει γυαλάδα στα χείλη.
Δεν γίνεται ματ όπως κάποια άλλα κραγιόν της Bariem τα οποία έχω, αλλά παρόλα αυτά η διάρκεια του είναι αρκετά ικανοποιητική. Έχει πολύ έντονη χρωματική απόδοση, απλώνεται πανεύκολα σαν βούτυρο, είναι πολύ ενυδατικό, δεν ξηραίνει καθόλου τα χείλη. Έχει κουκλίστικη συσκευασία, πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ, πιάνει πολύ λίγο χώρο και είναι έτσι πολυτελής. Είναι αυτό το μαύρο το ράμπερι κάπως υλικό, δεν ξέρω πώς να το πω, είναι μάτι η συσκευασία του, πολύ όμορφη. Και τα συγκεκριμένα κραγιονάκια στοιχίζουν 5,5 ευρώ. Εγώ πιο πριν τα αγόραζα από το ASOS, το οποίο τα έχει ανεβάσει και πλέον το Be Beauty τα πουλάει πιο φτηνά από το ASOS. Το ASOS τα έχει στα 6,40 και το Be Beauty στα 5,5 ευρώ. Επίσης, θέλω να σας δείξω ακόμα δύο κραγιόν από την Bariem που έχω. Τα συγκεκριμένα δεν τα έχω πάρει από το Be Beauty, τα έχω αγοράσει από το ASOS, αλλά παρόλα αυτά είναι αποχρώσεις υπέροχες, τις οποίες τις έχει και το Be Beauty, οπότε σκέφτηκα να σας τις δείξω και αυτές, για να δείτε ότι η Bariem στα κραγιόν της έχει ποικιλία safe face, δηλαδή το 146 που σας έδειξα είναι glossy, το 52 και το 147 που έχω είναι matte εντελώς, έχουν ακόμα εντονότερη χρωματική απόδοση και η διάρκεια τους είναι απλά απίστευτη, δεν φεύγουν ούτε με σφαίρες. Αξίζουν πάρα πολύ αυτά τα κραγιόν κατά τη γνώμη μου να τα δοκιμάσετε. Στη συνέχεια έχω να σας δείξω μία μάσκαρα από τη Rimmel. Είναι η Extra Super Lash με curved brush, δηλαδή είναι με καμπυλωτό βουρτσάκι. Ο λόγος που επέλεξα αυτήν είναι επειδή οι βλεφαρίδες μου είναι πάρα πολύ ίσχυες, όπως τις αποκαλώ εγώ πράσα, και χρειάζομαι ένα βουρτσάκι το οποίο να μου ανασηκώνει τις βλεφαρίδες και πραγματικά αυτή η μάσκαρα αυτό κάνει. Τις γραπώνει ακόμα και τις πιο μικρές βλεφαρίδες. Καταρχάς το βουρτσάκι της είναι σχετικά μικρό και τρίχινο. Γραπώνει που λέτε μία προς μία τις βλεφαρίδες και τις ανασηκώνει πολύ ωραία. Το καμπυλωτό σχήμα που έχει βοηθάει πάρα πολύ στο να δώσει καμπύλη στις βλεφαρίδες, την οποία την κρατάει και μετά από ώρες παρόλο που δεν είναι αδιάβροχη. Απλά να σας πω ότι το αποτέλεσμά της δεν είναι πολύ έντονο, θα έλεγα ότι είναι περισσότερο καθημερινό. Χτίζεται βέβαια η απόδοση της μάσκαρα αυτής και δεν κολλάει καθόλου τις βλεφαρίδες, δηλαδή δεν θα σας τις κάνει κλάμπι. Αν θέλετε μία μάσκαρα η οποία να σας δίνει διαχωρισμό, καμπύλη, λίγο μήκος, λίγο όγκο, ένα καθημερινό αποτέλεσμα που ως επιτοπλίστων να έχετε μία καλή καμπύλη και διαχωρισμό, είναι μία μάσκαρα την οποία τη συστήνω σίγουρα. Η τιμή της είναι πάρα πολύ καλή, στοιχίζει 6,40 και με μία γρήγορη έρευνα που έκανα στο ίντερνετ, η συγκεκριμένη δεν υπάρχει στο ASOS. Στο eBay η χαμηλότερη τιμή στην οποία την βρήκα είναι στα 8 ευρώ. Οπότε και πάλι το Be Beauty έχει χαμηλότερη τιμή από ότι να την παραγγείλετε από κάπου αλλού. Αν θέλετε μία μάσκαρα που να σας δίνει ένα καθημερινό αποτέλεσμα και να χτίζετε η απόδοσή της, είναι πάρα πολύ καλή. Επίσης να σας πω ότι έχει πολύ καλή διάρκεια. Κατά τη διάρκεια της ημέρας δεν μου έτρεξε καθόλου, δεν μου τζουρώθηκα, δεν δάκρυσα, δεν μου προκάλεσε κανέναν ερεθισμό και είναι μία μάσκαρα που με άφησε πολύ ευχαριστημένη. Επίσης να σας πω ότι έχω την εντύπωση πως αυτή η μάσκαρα θα βολέψει περισσότερο κοπέλες με μικρές βλεφαρίδες, ακριβώς επειδή γραπώνει τόσο καλές βλεφαρίδες. Εγώ που έχω αρκετά μακρές βλεφαρίδες από τη φύση μου, προτιμάω συνήθως μεγαλύτερα βουρτσάκια. Παρ' όλα αυτά είναι πάρα πολύ καλή. Ύστερα έχω να σας δείξω πάλι ένα προϊόν από την Bariem, που είναι αυτό το πανέμορφο βερνίκι. Είναι από την σειρά Jelly High Shine Nail Paint και είναι η απόχρωση Damson. Πραγματικά είναι το πιο ωραίο μπλε electric που μπορείτε να βρείτε. Είναι ένα χρώμα πολύ μοναδικό, υπέροχο. Όπως υποδεικνύει και το όνομά του, δίνει πάρα πολύ έντονη γυαλάδα στα νύχια. Είναι πάρα πολύ ωραίο το αποτέλεσμα που δίνει. Τώρα η διάρκεια του είναι μέτρια προς καλή. Εμένα με top coat μου κρατούσε γύρω στις 3 με 4 μέρες πρωτού αρχίσει να ξεφτίζει. Η τιμή του είναι στα 5,5 ευρώ και τόσο ακριβώς στοιχίζει και στο ASOS, οπότε δεν έχετε κάποια έξτρα επιβάρυνση όσον αφορά την τιμή. Θέλω να δοκιμάσω σίγουρα και άλλα. Ένα που λέγεται coconut κάτι, το οποίο είναι ένα λευκό το οποίο μπεζίζει, ωραία το είπα. Πιστεύω ότι θα δείχνει πάρα πολύ όμορφο και θέλω να δοκιμάσω και άλλα χρώματα από αυτή τη σειρά. Πάρα πολύ ωραία βερνίκια. Στη συνέχεια έχω να σας δείξω ένα πάρα πολύ ωραίο προϊόν από τη Rimmel. Είναι το υγρό κραγιόν Rimmel Apocalypse. Έχω την απόχρωση Aurora. Τώρα τι είναι το συγκεκριμένο προϊόν. Υποθέτω πως θα γνωρίζετε γιατί έχει γίνει χαμός στο ίντερνετ με τα Apocalypse. Αλλά ουσιαστικά είναι ένα υβριδικό προϊόν. Είναι κάτι ανάμεσα σε κραγιόν και lip gloss. Ουσιαστικά έχει τη φιλοσοφία ενός lip gloss. Δηλαδή έρχεται σε στενόμακρη συσκευασία με απλικατέρ και είναι σε υγρή μορφή φυσικά. Αλλά έχει υπερβολικά έντονη απόδοση. Πραγματικά
Δεν έχω δει πιο έντονη απόδοση σε υγρό κραγιόν το οποίο να μην είναι matte. Δεν μιλάω τώρα για τα stains όπως είναι τα Sephora cream lip stains, έτσι. Αλλά για υγρά κραγιόν, για παράδειγμα, έχω δοκιμάσει αυτά του Κορέ. Το συγκεκριμένο έχει την πιο έντονη απόδοση που μπορείτε να φανταστείτε. Επίσης, κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ είναι ότι το απλικατέρ του έχει μια τρυπούλα που μπαίνει προϊόν και εκεί μέσα και συγκρατεί αρκετό προϊόν ώστε με ένα πέρασμα μόνο να έχει αυτή η τρυπούλα συγκρατεί μέσα προϊόν. Και τι κάνει? Όταν το βγάζετε από τη συσκευασία, έχει αρκετό προϊόν ώστε να καλύψετε τα χείλη σας με ένα πέρασμα μόνο και δεν χρειάζεται να το ξαναβουτήξετε μέσα και να πάρετε περισσότερο χρώμα. Η απόδοσή του είναι απλά απίστευτη, δεν ξέρω τι να πω. Έχει πολύ ωραία γυαλάδα και όσον αφορά τη διάρκεια, οι απόψεις διείστανται. Είναι κοπέλες οι οποίες λένε ότι τους φεύγει με τη μία, είναι άλλες κοπέλες που λένε ότι έχει φανταστική διάρκεια. Εγώ είμαι κάπου στη μέση. Θεωρώ ότι η διάρκεια του είναι πολύ αξιοπρεπής αν σκεφτεί κανένας ότι είναι ένα προϊόν με έντονη γυαλάδα και το οποίο δεν στεγνώνει ματ ποτέ. Εννοείται ότι αν φάτε, αν πιείτε, θα μείνει το αποτύπωμα πάνω στο ποτήρι, στην κούπα, στη χαρτοπετσέτα, οπουδήποτε ακουμπήσετε. Παρ' όλα αυτά, μένει αρκετά μεγάλη ποσότητα χρώματος πάνω στα χείλη. Δεν είναι ότι με το που θα αρχίσετε να πίνετε τον καφέ σας θα εξαφανιστεί το χρώμα. Δηλαδή, εγώ έχω χρώμα στα χείλη μου ακόμα και μετά από 2 και 3 ώρες. Δεν είναι η καταπληκτικότερη διάρκεια του κόσμου. Δεν θα σας πω ότι κρατάει 6, 7, 8 ώρες, αλλά ούτε και φεύγει στο μισάωρο. Εγώ προσωπικά είμαι αρκετά ικανοποιημένη από τη διάρκεια του. Επίσης, να σας πω ότι το Be Beauty τα Rimmel Apocalypse τα έχει σε πάρα πολύ καλή τιμή, στα 6 ευρώ, ενώ στο ASOS στοιχίζουν γύρω στα 9-10 ευρώ. Αυτή τη στιγμή βέβαια τα έχει σε μια προσφορά γύρω στα 5,5-6, αλλά η αρχική του τιμή είναι πολύ ανεβασμένη, ενώ το Be Beauty τα έχει σε μόνιμη βάση 6 ευρώ. Αν σας αρέσουν τα κραγιόν με έντονη γυαλάδα και έντονη χρωματική απόδοση, αξίζει να το δοκιμάσετε, πιστεύω. Τώρα εγώ ένα μείον του έχω βρει μόνο. Δεν μου αρέσει η μυρωδιά του. Μυρίζει κάτι σαν πλαστική φρουτίλα, να το πω. Ωραία περιγραφή, ναι. Δεν ξέρω πώς να το περιγράψω, αλλά η μυρωδιά του, ok, δεν είναι και αποκρουστική, αλλά δεν τη λατρεύω κιόλας, δεν τρελαίνομαι. Εντάξει, δεν θεωρώ όμως ότι δεν αντέχεται, ας πούμε. Και για το τέλος, σας έχω αφήσει το προϊόν που έχω χρησιμοποιήσει περισσότερο απ' όλα. Είναι ένα καταπληκτικό bronzer από την W7, το γνωστό Honolulu. Τα συγκεκριμένα προϊόντα που είναι rouge, bronzers, highlighters και τέτοια σε κουτάκι από την W7 αντιγράφουν τις συσκευασίες της Benefit προφανώς, όπως μπορείτε να καταλάβετε. Και μάλιστα το συγκεκριμένο φημολογείται ότι είναι dupe για το χούλα της Benefit. Επειδή το έχω ψάξει στο ίντερνετ, όχι, δεν είναι dupe. Τα χρώματά τους δεν έχουν καμία σχέση. Παρ' όλα αυτά, είναι ένα bronzer με καταπληκτική χρωματική απόδοση, απόλυτα matte, και θεωρώ ότι είναι το ιδανικό χρώμα για να κάνετε κοψίματα και να ζεστάνετε το πρόσωπό σας, γιατί ούτε πορτοκαλίζει, ούτε είναι πολύ καφέ. Είναι ένα καφέ το οποίο έχει γκριζοπούς υποτόνους κάπως, οπότε δείχνει πολύ φυσικό και επίσης έχει και πάρα πολύ καλή διάρκεια και έρχεται και με ένα πάρα πολύ ωραίο βουρτσάκι με το οποίο είναι ιδανικό για να κάνετε τα κοψίματά σας και είναι πάρα πολύ απαλό. Η διάρκεια του, όπως προείπα, είναι ικανοποιητικότατη. Τώρα δεν ξέρω αν μπορώ να το θέσω σαν καλό ή σαν κακό. Έχει τόσο έντονη χρωματική απόδοση που πρέπει πραγματικά να προσέξετε, γιατί είναι πάρα πολύ εύκολο να το παρακάνετε. Φυσικά είναι καλό από τη μία το ότι έχει πολύ καλή χρωματική απόδοση, απλά πρέπει να μάθετε να το ελέγχετε. Δηλαδή, όπως και με το Rusty Slick που σας είπα πριν, καλό είναι να παίρνετε την ελάχιστη ποσότητα με το πινέλο, να το τεινάζετε και λίγο και μετά σιγά σιγά να χτίζετε την απόδοση πάνω στο δέρμα σας για να μην έχετε ανεπιθύμητα αποτελέσματα. Με έχει αφήσει απίστευτα ευχαριστημένη. Είναι το bronzer που χρησιμοποιώ πιο πολύ απ' όλα, το λατρεύω. Πάρα πολύ καλό, πολύ ωραία συσκευασία, πολύ μεγάλη ποσότητα προϊόντος, έχει 6 γραμμάρια. Θα μου κρατήσει για πολύ καιρό σίγουρα. Και πραγματικά τι να πω, πολύ αξιόλογο προϊόν. Και η τιμή του είναι στα 5 ευρώ μόνο, τιμή εξωφρενικά χαμηλή θεωρώ για ένα τόσο καλό προϊόν. Έκανα μια ιντερνετική έρευνα για το πού αλλού μπορείτε να βρείτε το συγκεκριμένο bronzer και υπάρχει σε κάποια ηλεκτρονικά καταστήματα αγγλικά, απλά έχουν πολύ ακριβά μεταφορικά, οπότε δεν συμφέρει. Η χαμηλότερη τιμή που βρήκα είναι στο eBay, που μαζί με τα μεταφορικά είναι στα 6 ευρώ, δηλαδή και πάλι πιο πολύ σας συμφέρει να το αγοράσετε από το Be Beauty. Αυτά είναι τα προϊόντα τα οποία έλαβα για δοκιμή, πραγματικά μου άρεσαν όλα πάρα πολύ.
Όπως σας είπα και στην αρχή, είναι η 100% ειλικρινής μου άποψη. Δεν έχω κανένα όφελος από το να πω καλά λόγια για το B-Beauty. Δεν πρόκειται το B-Beauty να με πληρώσει αν σας πω καλά λόγια. Πραγματικά έμεινα πάρα πολύ ευχαριστημένη και από τα προϊόντα. Τα περισσότερα είναι από εταιρείες που είχα δοκιμάσει και στο παρελθόν έτσι κι αλλιώς και ήμουν έτσι κι αλλιώς ευχαριστημένη. Καταρχάς, να σας πω ότι την επιλογή των προϊόντων την έκανα εγώ, οπότε λίγο πολύ ήξερα τι να περιμένω όσον αφορά την ποιότητά τους. Και επίσης θεωρώ ότι έχει πάρα πολύ καλές τιμές. Τα περισσότερα προϊόντα δηλαδή στοιχίζουν όσο και στο εξωτερικό ή τα βρίσκεται και σε ακόμα χαμηλότερες τιμές. Και επίσης έχει μεγάλη ποικιλία σε μάρκες και προϊόντα, οπότε αξίζει πάρα πολύ θεωρώ να κάνετε μια μαζική παραγγελία από εκεί, από το να πάτε να πάρετε μια παλέτα από Sleek, ένα πράγμα από eBay, ένα από ASOS. Δηλαδή θεωρώ ότι σας συμφέρει πολύ περισσότερο να κάνετε τις αγορές σας από το B-Beauty, αν και εφόσον σας ενδιαφέρουν αυτά τα προϊόντα. Και επειδή σίγουρα πολλές θα με ρωτήσετε στα σχόλια από κάτω, να σας πω ότι το συγκεκριμένο ηλεκτρονικό κατάστημα δέχεται αντικαταβολή και το κόστος για αυτή την υπηρεσία είναι 2,5 ευρώ. Αν πληρώσετε μέσω PayPal ή με κατάθεση στην τράπεζα, δεν χρεώνεστε κάτι έξτρα. Τα minimum μεταφορικά είναι 3 ευρώ για όλη την Ελλάδα, εκτός από υπηρετική και νησιωτική Ελλάδα που είναι στα 3,5 ευρώ. Και αν κάνετε παραγγελία πάνω από 100 ευρώ, είναι δωρεάν τα έξοδα αποστολής. Ουσιαστικά δηλαδή, αν πληρώσετε με κατάθεση στην τράπεζα ή μέσω PayPal, θα πληρώσετε 3 ευρώ σύνολο για να σας έρθουν τα προϊόντα που θέλετε. Αλλά αν επιλέξετε και αντικαταβολή, είναι έξτρα 2,5 ευρώ. Δηλαδή θα πληρώσετε σύνολο 5,5 ευρώ, ή αν μένετε σε κάποια απομακρυσμένη περιοχή ή σε κάποιο νησί, τότε θα πληρώσετε 6 ευρώ, γιατί είναι 50 λεπτά παραπάνω τα έξοδα αποστολής. Οπότε για να συνοψίσουμε, θα πληρώσετε 3 ή 3,5 ευρώ ανάλογα με το που μένετε, αν δεν επιλέξετε την αντικαταβολή σαν μέσο πληρωμής, και αν επιλέξετε την αντικαταβολή θα πληρώσετε ή 5,5 ή 6. Έχω ακούσει πάρα πολλές κοπέλες να παραπονιούνται ότι είναι ακριβά τα έξοδα αποστολής, αλλά θεωρώ ότι είναι τόσο καλές οι τιμές των προϊόντων που αν τα παραγγείλουν από το εξωτερικό, περισσότερο θα τους στοιχήσουν στο τέλος. Και επίσης να σας πω ότι άμα τα παραγγείλετε από το B-Beauty, τα πράγματα θα σας έρθουν σε 1 με 3 ημέρες. Εκτός, όπως γράφει στο site, αν μένετε σε κάποια απομακρυσμένη περιοχή, που τότε ενδέχεται να καθυστερήσουν περισσότερο. Αυτά είχα να σας πω, κορίτσια μου. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το review. Ελπίζω να μην σας ζάλισα υπερβολικά. Ελπίζω να βρήκατε τις πληροφορίες που σας είπα χρήσιμες. Πείτε μου αν έχετε κάνει αγορές από αυτό το site, αν έχετε μείνει ευχαριστημένοι από το site, από τα προϊόντα. Αν έχετε δοκιμάσει κάτι από αυτά τα οποία σας έδειξα. Και εμείς θα τα πούμε σύντομα σε ένα καινούριο βίντεο. Μέχρι τότε καλά περνάτε και φιλάκια πολλά. Γεια σας!